Σιγά πουλάκι μου, με κάνεξες. Εντάξει, Λίλια, μην ανησυχείς. Σύντομα αφού θα πονάς πια θα δεις. Όπως όλοι οι προκατοχοί μου, είχα κι εγώ το ιερό μου βιβλίο. Οι 3 πρώτοι κανόνες προέρχονταν από το Ζωροάστρι. Ήταν ο πρώτος προφήτης στη χώρα μου πριν την εισβολή των Αράβων. Αλληλούια! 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 Πρέπει να ακολουθείτε 3 βασικούς κανόνες. Να είστε καλοί, να μιλάτε καλά, να ενεργείτε σωστά. Ήταν αστείο να έβλεπες πως έμοιαζε ο Θεός και ο Μάρξ. Έχεις δέος από τους νεκρούς. Πώς να μην τους δω? Κάνουν ό,τι μπορούν για να μας δείξουν πόσοι έχουν σκοτωθεί. Χαμήλωσε το κεφάλι σου και άστο να περάσει. Το Ισλάμ δεν συνιστά το ξύρισμα.